Ήταν να μέσα στη σίσαλα, στείλε με ο άντρας μου να πιάσω κάτι πράγματα. Ένα λεπτό, γιατί σαν να θωρώ τα... Ένα λεπτούι. Ναι, κάτι τέλος πάντων ποτηρούθηκια. Άντε, κλείσε. Γεια. Ποτηρούθηκια. Ναι, ποτηρούθηκια της γεύσης τούτα. Όχι, τούτα δεν τα λαλούμε ποτηρούθηκια. Τούτο είναι το μπολ της γεύσης. Από ό,τι βλέπεις εδώ έχουμε μεγάλη ποικιλία, έχουμε βαθύ, ξέβαθον, ανάλογα με το πόση ώρα θέλεις να καπνίσεις. Έχεις δίκαιο. Εμπόλ που μου τα είπε ο άντρας μου. Τούτα είναι καζούκια του καφέ. Κάμνει και για τον καφέ να θέλεις, αλλά τούτο είναι χύτερ για τα κάρπονα μας. Α, είσαι καλός σου, έλα να σου πω. Να σου πω πριν που έμπαινα είδα τα και τούτα, σαν τα ραβδιά του Χάρι Πότερ. Κάμουν να το πάρω και δώρο, ναι. Τούτο λέγεται mouthpiece. Τούτο μπαίνει πάνω στο hose. Σας ήταν καλή σήμερα εσείς δάμε. Όσα και να ακούσουμε εδώ στη Shisha Lab, εμείς πάντα εξηγούμε στον πελάτη μας για να ξέρει για όλα τα κομμάτια του ναργιλέ. Εγώ να πιάσω το ραβδί.